Καλή σας μέρα, κύριε Μιναϊδη. Καλή σας μέρα. Γεια σας, καλημέρα σας. Τι κάνετε? Εμείς καλά, οι εργαζόμενοι στις κοινωνικές δομές του Βύρωνα φαίνεται να μην είναι πολύ καλά. Ναι, ναι. Κοιτάξτε, εμείς καταρχήν πρέπει να πω στο σωματείο ότι υποστηρίζουμε αυτό το μέτρο, τις κοινωνικές δομές, γιατί η κοινωνία και γενικότερα, ας πούμε, οι άνθρωποι, υπάρχουν πολλοί συνάνθρωποι μας οι οποίοι υποφέρουν. Ωστόσο, ενώ σωστά, ας πούμε, η Δημοτική Αρχή αποφάσισε να προχωρήσει και να φτιάξει κοινωνικό παντοπολείο, κοινωνικό φαρμακείο και να μοιράζει συσίτια, προσέλαβε τους εργαζόμενους, ήρθανε 1η Αυγούστου. Ωστόσο όμως μέχρι σήμερα δεν έχουν πληρωθεί, και αυτό διότι μετά από έλεγχο που διενήργησε η περιφέρεια, ενημέρωσε τη Δημοτική Αρχή και μάθαμε όλοι ότι για να αρχίσει να ξεκινήσει, ας πούμε, η μισθοδοσία κανονικά, θα πρέπει, ας πούμε, να λειτουργούν και οι δομές παράλληλα, δηλαδή να έχουν αρχίσει οι παροχές. Δηλαδή η Δημοτική Αρχή, ενώ προσέλαβε, ας πούμε, τους εργαζόμενους, καθυστέρησε, ας πούμε, στην έναρξη λειτουργίας, ας πούμε, των δομών αυτών. Υπήρξε μια καθυστέρηση με αποτέλεσμα μέχρι σήμερα οι εργαζόμενοι να είναι απλήρωτοι. Δηλαδή οι εργαζόμενοι πηγαίνουν στη δουλειά τους, δουλεύουν, παράγουν αυτά που πρέπει να παράγουν, αλλά δεν δίνεται τίποτα στους πολίτες. Τι ακριβώς σημαίνει? Δεν έχουν δημιουργηθεί οι δομές? Καθυστέρησε γενικά η όλη διαδικασία. Οι εργαζόμενοι κάνουν κάποιες εργασίες σχετικά με το αντικείμενό τους. Κάνουν την προετοιμασία, το προηγούμενο διάστημα ξεκίνησε η εργασία στο να δοθούν, ας πούμε, να γίνουν, ας πούμε, καταστάσεις των πολιτών σύμφωνα με κάποια κριτήρια που πρέπει να διαθέτουν, ας πούμε, έτσι ώστε να είναι να βρεθούν οι δικαιούχοι. Οι εργαζόμενοι έχουν ασχοληθεί με όλο αυτό το πακέτο, με τις προμήθειες, ας πούμε, των εμπορευμάτων που έρχονται μέσω προσφορών, ας πούμε, από διάφορες μεριές κτλ. Στο στήσιμο της όλης δομής, δεν είναι ότι δεν κάνουν κάτι, αλλά ωστόσο όμως μέχρι και πριν λίγες μέρες που τελικά ξεκίνησαν οι δομές να λειτουργούν, οι εργαζόμενοι δεν μπορούσαν να πληρωθούν. Αναμένεται αυτό να διευθετηθεί στο αμέσως επόμενο διάστημα. Σήμερα εμείς στείλαμε επανειλημμένα, κάναμε, ας πούμε, παρεμβάσεις στη Δημοτική Αρχή και επισημάνομαι το πρόβλημα αυτό. Είπαμε ότι θα έπρεπε η Δημοτική Αρχή να είχε φροντίσει έτσι ώστε να διευθετηθεί το ζήτημα πιο γρήγορα, πιο σύντομα, και ότι θα πρέπει οι εργαζόμενοι άμεσα να πληρωθούν. Σήμερα έχει Δημοτικό Συμβούλιο στις 5 η ώρα. Αναμένεται η Δημοτική Αρχή να απαντήσει, αλλά από ό,τι γνωρίζουμε η πληρωμή θα αρχίσει κανονικά τέλος του μήνα, αρχές του άλλου, δηλαδή θα πληρωθεί ο μήνας Αύγουστος-Σεπτέμβριος, και στη συνέχεια το ζήτημα θα διευθετηθεί και η μισθοδοσία θα αρχίσει να ρέει ομαλά, λειτουργεί ομαλά. Άρα θα πληρωθούν κανονικά τους μήνες που δουλεύουν και όχι από τη στιγμή που ξεκίνησε. Λέω ότι θα πληρωθούν κανονικά οι εργαζόμενοι από τότε που ξεκίνησαν να δουλεύουν και όχι από τότε που ξεκίνησαν οι δομές να δίνουν προϊόντα. Ναι, είχαμε ένα προβληματισμό γι' αυτό. Μήπως, ας πούμε, οι εργαζόμενοι χάνανε, ας πούμε, ένα διάστημα από τον Αύγουστο και μετά από 1η Αυγούστου που είχαν έρθει, αλλά τελικά αυτό ευτυχώς δεν θα συμβεί. Από ό,τι μας ενημέρωσε η Δημοτική Αρχή, και σήμερα θα τοποθετηθεί και στο Δημοτικό Συμβούλιο με βάση την επιστολή που στείλαμε, οι εργαζόμενοι τέλος του μήνα αυτού, αρχές του άλλου, θα πάρουν το 2 μήνες, δηλαδή Αύγουστο-Σεπτέμβριο θα πληρωθούν, και στη συνέχεια θα διευθετηθεί έτσι ώστε η ροή της μισθοδοσίας να είναι κανονική. Ναι. Φαντάζομαι ότι οι εργαζόμενοι είναι συμβασιούχοι, έτσι? Είναι συμβασιούχοι, ναι, για, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να είναι και 3 χρόνια. Α, 3 χρόνια. Ναι, ναι. Εντάξει. Στις δομές αυτές. Κοινωνικό παντοπολείο, κοινωνικό φαρμακείο και συσίτιο. Είναι, λέω και πάλι, ότι οι δομές, αυτή η πρωτοβουλία είναι θετική, διότι οι συμπολίτες μας, υπάρχουν πάρα πολλοί συμπολίτες μας οι οποίοι δεν έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη, δεν έχουν ούτε καν τα βασικά. Αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει όμως και τα ζητήματα αυτά να λύνονται με τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε να μην έχουν πρόβλημα, ας πούμε, και οι εργαζόμενοι. Και να λύνονται και πιο γρήγορα. Έχουν ανάγκη, και πρόκειται για ενέργους, χρόνια ανέργους, ας πούμε, οι οποίοι καταφέρουν να βρουν μια δουλειά και θα πρέπει να ζήσουν κι αυτοί. Ναι. Ας ελπίσουμε ότι τα πράγματα είναι έτσι όπως έχετε πληροφορηθεί και ότι στο Δημοτικό Συμβούλιο που θα γίνει το απόγευμα θα λυθεί το πρόβλημα.
Έτσι, έτσι, έτσι μας έχει πει η Δημοτική Αρχή, οπότε πιστεύω ότι έτσι θα γίνουν. Εμείς σε κάθε περίπτωση δεν υπάρχει θέμα, ας πούμε, να το αφήσουμε το ζήτημα έτσι. Είμαστε δίπλα στους εργαζόμενους και θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, έτσι ώστε οι εργαζόμενοι υπερασπίζοντας τα δικαιώματά τους σας. Καλώς. Αλλά νομίζω ότι δεν θα, θέλω να πιστεύω και είμαι σχεδόν σίγουρος ότι δεν θα υπάρξει πρόβλημα, η κατάσταση θα ομολοποιηθεί. Θα... Έτσι όπως μας είπε, μας διαβεβαίωσε η Δημοτική Αρχή και έτσι όπως όλα δείχνουν. Να το ευχηθούμε και εμείς. Να το ευχηθούμε. Κύριε Μιναίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευτυχώς δηλαδή, τέλος να διευθετηθεί το ζήτημα έστω και καθυστερημένα να τελειώσει. Καλώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ. Καλή σας μέρα.